διαβάζεις? Τρομοκρατία της παγκοσμιοποίησης. Θρίλερ είναι. Ρε παιδιά, τι ωραία που ήταν σήμερα με τον Ανδρέου. Ναι. Σαν τα μούτρα μας τον έχουμε κάνει. Γιατί τι έχουν τα μούτρα μας? Μια χαρά είναι. Παίρνει από την ενέργειά μας ρε ο άνθρωπος και ανεβαίνει. Πού είσαι εσύ, παιδί μου? Δεν θα το πιστέψετε. Καλέ, εσύ τρέμεις. Έλα και ρε. Ένας τυπάς, εκεί που περπατούσε εδώ πιο κάτω στο δρόμο, πέρασε και μου κλέψε την τσάντα. Τι λες ρε? Και είχα μέσα βιβλία, τα DVD όλα για το blog. Το πιστεύω. Εντάξει, κάτι λεφτά, κάτι πάσα, κάτι τέτοια. Εντάξει, τυχερός είσαι. Γλίτωσες στην κάμερα. Ναι, είναι η τυχερή μου μέρα, πράγματι. Μαλακία. Μαλακία. Μαλακία.